Μας είχατε ζητήσει εδώ και καιρό να σας παρουσιάσουμε την Benelli Leoncino 500. Όχι ότι εμείς δεν θέλαμε να την οδηγήσουμε, ειδού λοιπόν η μοτοσυκλέτα της απόψινης παρουσίασης. Καταρχήν, θα ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι η μοτοσυκλέτα είναι για διπλώματα Α2. Και όχι μόνο φυσικά, γιατί άμα έχεις Α2 μπορείς να την οδηγήσεις. Αν όμως έχεις και για ανεξάρτητα, δεν στο απαγορεύει κανείς. Εδώ έχουμε να κάνουμε με μια retro look μοτοσυκλέτα σε ό,τι αφορά την όψη. Γιατί τα περιφερειακά της μοτοσυκλέτας είναι Street Fighter. Ας ξεκινήσουμε όμως από τον κινητήρα. Εδώ έχουμε κλασικά, όπως και στο TRK, τον 500 κινητήρα των 499,6 κυβικών εκατοστών, ο οποίος αποδίδει όπως θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα διπλώματα Α2 και 47 ύπους. Θα πούμε όμως ότι είναι και στις 8.500 στροφές. Ο κινητήρας πρέπει να αναφέρουμε ότι έχει στρόφαλο ασύμετρο, δηλαδή το κοβείο των μπιελών βρίσκεται ανά 270 μοίρες. Είναι κάτι που το βλέπουμε συχνά πυκνά σε πολλές μοτοσυκλέτες, γιατί αυτή η διάταξη στο στρόφαλο μας χαρίζει περισσότερη ροπή, έναν ιδιαίτερο ήχο που μας θυμίζει boxer κινητήρα, τολμάω να πω, και επιπλέον χαμηλή κατανάλωση. Αφού λοιπόν λέμε για κατανάλωση, πρέπει να αναφέρουμε ότι η Leoncino έχει μια μέση κατανάλωση 3 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα και αν πιέσουμε τον γκάζι της μοτοσυκλέτας που σηκώνει πίεση και θέλει γρήγορη οδήγηση, δεν θα ξεπεράσει τα 4 λίτρα ανά 100. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη αυτονομία, γιατί η μοτοσυκλέτα διαθέτει ένα ρεζερβουάρ των 15 λίτρων, με 3 από αυτά να είναι ρεζέρβα. Ας φύγουμε όμως από τα νούμερα και από τα χαρακτηριστικά τα οποία θα τα δούμε στην πορεία της οδήγησης και ας ξεκινήσουμε από τη θέση οδήγησης, που είναι και το πιο ενδιαφέρον κομμάτι σε ό,τι αφορά την οδήγηση της μοτοσυκλέτας. Η λεκάνη του αναβάτη έρχεται σε μια φαρδιά σέλα, λίγο σφιχτή, αλλά αρκετά εργονομική. Ο κορμός είναι όρθιος, ελαφρώς σκυμμένος προς τα εμπρός, όμως δεν κουράζει καθόλου, γιατί τα χέρια έρχονται πάνω σε ένα μεγάλο, αρκετά μεγάλο τιμόνι μεταβλητής διατομής, που κάνουν τη μοτοσυκλέτα πραγματικά να είναι ένα πούπουλο. Δίνουν δηλαδή πολύ μεγάλη κατευθυντικότητα και ευκολία ως προς τη ροπή στρέψης. Και σε αυτό το σημείο, αφού μιλάμε για κιλά και κατευθυντικότητα, να πούμε ότι η μοτοσυκλέτα είναι 170 κιλά γεμάτη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι 30 κιλά πιο ελαφριά από την TRK. Πολύ σημαντικό, γιατί αν σκεφτούμε ότι έχουμε αυτά τα 30 κιλά λιγότερα με τα 47 άλογα, πάει να πει ότι το Leoncino είναι πιο γρήγορη μοτοσυκλέτα από το TRK. Όμως πρέπει να αναφέρουμε σε αυτό το σημείο ότι η κατανομή του βάρους είναι αρκετά χαμηλά και πίσω. Δηλαδή το πίσω μέρος της μοτοσυκλέτας διαθέτει πολλά κιλά. Αυτό δεν ενοχλεί, δίνει μια σιγουριά, μια στιβαρότητα κατά τη διάρκεια της στροφής και κατά τη διάρκεια της αλλαγής πορείας δεν θα νιώσουμε ψηλά το κέντρο βάρους να μας ενοχλήσει. Γενικά η μοτοσυκλέτα είναι στριφτερή, είναι ευέλικτη και είναι και εύκολη. Η εμφάνιση της μοτοσυκλέτας είναι retro look. Είναι κλασικοειδή, να πούμε σε αυτό το σημείο, και έχει μια αρκετά καλή ποιότητα κατασκευής σε σχέση φυσικά και με την τιμή της, που θα την πούμε στο τέλος της παρουσίασης. Άρα έχουμε ένα πολύ σωστό και ισορροπημένο value for money. Όμως εδώ το περίεργο ποιο είναι? Ότι η ρέτρο εμφάνιση, δηλαδή από το μπομπέ ρεζερβουάρ, από τη σέλα που έχει αυτές τις ραβδόσεις που μας θυμίζουν κάτι από γαζιά εκείνης της εποχής, και το στρογγύλο φανάρι, έχει και πολλά σύγχρονα στοιχεία. Είναι LED το εμπρόστιο φανάρι, είναι LED τα flash, όμως τα περισσότερα σύγχρονα στοιχεία που έρχονται, και θα τα δούμε αμέσως, είναι οι αναρτήσεις και το στήσιμο της μοτοσυκλέτας.
το Leoncino δεν στερείται τίποτα από μια σύγχρονη και μάλιστα καλή, ομολόγω να πω, Street Fighter. Καταρχήν έχουμε ένα κτηνώδες μπροστινό σύστημα, όπως είχαμε δει, θα το ξαναπώ και στο TRK, το οποίο είναι 50 χιλιοστά σε διάσταση καλαμιών, upside down οπωσδήποτε, και έχει και απόσβεση επαναφοράς. Οι πολύ εντυπωσιακές και κτηνώδεις τιμονόπλακες κρατάνε το μπροστινό σύστημα πάνω στο αρκετά γεροδεμένο πλαίσιο. Από εκεί και πέρα πίσω έρχεται ένα ψαλίδι, θα το πούμε, τύπου χωροδικτύωμα, σωληνωτό πάντα, όπου υποστηρίζεται με ανάρτηση, χωρίς μοχλικό, όπου έχει όμως και προφόρτιση λατηρίου εξωτερική. Σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε ότι το ελαττήριο είναι αρκετά προφορτισμένο και δεν χρειάζεται να το προφορτίσετε εσείς. Δηλαδή ουσιαστικά, κακά τα ψέματα, η στρόφιγγα έχει λίγο διακοσμητικό χαρακτήρα. Παρ' όλα αυτά όμως η μοτοσυκλέτα έχει πολύ σφιχτή και πολύ καλή λειτουργία σε αναρτήσεις. Μιας και μιλάμε για αναρτήσεις, πρέπει να πούμε ότι μπροστά έχουμε διαδρομή 135 χιλιοστά και πολύ καλά κάνει το ιταλικό εργοστάσιο, και πίσω 145 χιλιοστά. Δηλαδή αφήνουν τη μοτοσυκλέτα να διαβάσει και τις μεγάλες λακκούβες των δρόμων. Όταν μιλάμε για στήσιμο Street Fighter όμως, πρέπει να πούμε ένα μεγάλο μπράβο στην πενέλη και στα φρένα. Μπροστά έχουμε ακτινικές δαγκάνες τετραπίστονες με δισκόπλακες των 300 χιλιοστών, και δεν αρκούμαστε μόνο στα νούμερα ότι έχουμε μεγάλες δισκόπλακες και τις εντυπωσιακές δαγκάνες, αλλά έχουμε και πάρα πολύ καλή αίσθηση. Το πίσω φρένο είναι και αυτό καλό, αλλά έχει πιο σφογγώδη αίσθηση, και όταν είναι ενεργοποιημένο το ABS μπαίνει λίγο απότομα όταν ο δρόμος φυσικά δεν είναι καλός. Ουσιαστικά το Leoncino είναι μια καθημερινή μοτοσυκλέτα και από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Είναι εύκολη. Είναι δηλαδή μια μοτοσυκλέτα ειδική για νεοεισερχόμενους αναβάτες που θα την οδηγήσουν στην καθημερινότητά τους με το δίπλωμα Α2, και όχι μόνο φυσικά. Μπορούμε εύκολα να μετακινηθούμε με την πολύ χαμηλή κατανάλωση που είπαμε νωρίτερα. Εύκολα μέσα στα αυτοκίνητα θα βρούμε μία διέξοδο, αν και το τιμόνι δεν κλείνει πάρα πολύ, αλλά τι να κάνουμε, το ανταλλάσσει με το 50 μπροστινό σύστημα που είπαμε και νωρίτερα. Από εκεί και πέρα είναι βολικό, δεν κουράζει τον κορμό του αναβάτη, και η πολλή ροπή, και εδώ πρέπει να σταθούμε. Η πολλή ροπή που έχει ο κινητήρας στις χαμηλόμεσαίες στροφές σε σχέση με το κοντό κυβότιο, με την κοντή κλιμάκωση, μας κάνει να κινούμαστε ανάμεσα στα αυτοκίνητα εύκολα με δεύτερη ή ακόμα και τρίτη σχέση. Δηλαδή, η πρώτη σχέση στο κυβότιο θα χρειαστεί να υπάρχει μόνο όταν ξεκινάμε από το φανάρι. Είναι μια ροπάτη, μια εύκολη, μια καθημερινή μοτοσυκλέτα. Τι γίνεται όμως εκτός από την καθημερινότητα, πώς θα ευχαριστηθούμε τη Leoncino στη βόλτα μας και ειδικά στις ορεινές διαδρομές. Εδώ πραγματικά είναι και το δυνατό της σημείο. Το ορεινό κομμάτι με την καλή άσφαλτο μπορεί να μας δώσει ένα παιχνιδιάρικο στυλ οδήγησης, θα στρίψουμε γρήγορα, έχει γρήγορη είσοδο μέσα στη στροφή, και το μεγάλο τιμόνι θα μας κάνει να αισθανθούμε τη μοτοσυκλέτα αρκετά ελαφριά, όμως με πολύ καλό κοντρόλ, ακόμα και όταν γλιστρήσει το πισωφρένο στο πλαίσιο ενός παιχνιδιού που θέλουμε να κάνουμε. Οι 47 ύποι, επειδή είναι διαχειρίσιμοι και βρίσκονται σε ένα φάσμα στροφών αρκετά επιθυμητό και λειτουργικό, δεν θα μας λείψουν, και κακά τα ψέματα θα πιστέψουμε ότι η μοτοσυκλέτα έχει περισσότερη δύναμη από τους 47 ύπους. Όταν κινούμαστε μέχρι τις 7.000 στροφές, νομίζουμε ότι έχουμε πολλή επιτάχυνση ακόμα, αλλά δεν χρειάζεται να ψάξουμε να βρούμε στον κινητήρα τα παραπάνω άλογα. Βέβαια, άμα θέλουμε, τα ελληνικά μαγικά χέρια μπορούν εύκολα να ξετρυπώσουν αρκετή υποδύναμη από τον κινητήρα. Είναι κάτι σαν το κοκορέτσι, που οι Ευρωπαίοι το απαγορεύουν, εμείς όμως ξέρουμε και όλα αυτά τα καταναλώνουμε με τον καλύτερο τρόπο. Όταν πρωτοπήραμε τη μοτοσυκλέτα για δοκιμή, η αλήθεια ήταν ότι προσέξαμε τα δύο μας πια του αναβάτη, του οδηγού, αλλά και του συνεπιβάτη, ότι έχουν ελάστιχα που αφαιρούνται. Η αίσθηση που μας έδωσε ήταν να θέλουμε να πατήσουμε, να μπούμε λίγο χώμα, να παίξουμε. Και αμέσως μάθαμε ότι υπάρχει και το Leoncino Scrambler. Εδώ για μας είναι μεγάλη έκπληξη. Στο μοντέλο που πατάει πάνω στα στάνταρ και τα δεδομένα της εποχής, αλλά και στην πολύ καλή βάση του διπλώματος Α2 που έχουμε ακριβώς μπροστά μας. Έτσι λοιπόν, σε ένα από τα επόμενα επεισόδια θα σας παρουσιάσουμε και το Benelli Leoncino Scrambler, και εκεί θα μπούμε χώμα και θα δούμε τι μπορεί να κάνει η Ιταλική εταιρεία με δίπλωμα Α2 και να μας χαρίσει χαρά και διασκέδαση σε όλα τα τερέν. Δεν νομίζω ότι τελειώσαμε. Έχουμε να πούμε κάτι ακόμα. Τι είναι αυτό? Η τιμή φυσικά. Και εδώ μιλάμε για το πιο δυνατό πακέτο της Benelli. Γιατί η τιμή της είναι στις 6.500 ευρώ. Εγώ πραγματικά το μόνο που έχω να πω, αν αυτή τη στιγμή πήγαινα να βγάλω δίπλωμα, θα έβγαζα δίπλωμα Α2 πολύ απλά για να αποκτήσω Benelli Leoncino 500.